κάνεις εδώ? Ουφ, με έφαγε η ανηφόρα μέχρι να φτάσω στο σπίτι σου. Τι είναι σπίτι μου? Ναι. Η μάνα σου μου τους βγήκες βόλτα και ήρθα να σε βρω. Καλά, και πώς έμαθες ότι ήμουνα? Στη Μακρινίτσα. Μα τι χαζός που είσαι, τι πώς το έμαθα? Η μάνα σου μου το έπρεπε στο τηλέφωνο. Αυτή μου ζήτησε να έρθει. Γιατί? Γιατί είναι έξυπνη η γυναίκα η Ευδοξία, γι' αυτό. Παίρνα ζόρι και το κατάλαβε. Και επειδή τώρα μάλλον δεν είναι σαν τις άλλες φορές, σου λέει κάτσε να έχει συντροφιά ο κανακάρης μου. Και συντροφιά που να τη γουστάρει, ε? Ή όχι? Με θες καθόλου ακόμα εσύ? Ήρθες με φόρα, ε? Ήρθα, τρέχοντας. Πιο κατάλληλη στιγμή δεν μπορούσε να βρει η μάνα σου. Πάνω που άρχισες να μου λείπεις. Δεν έκανες τίποτα για Χριστούγεννα? Εσύ? Όχι. Ξέμπλεξες? Ναι, θα γυρίσω Βενετία. Με την άλλη, λέω. Ξέμπλεξες? Ποια άλλη? Με τη Μοιραία. Δεν υπάρχει καμία Μοιραία. Ναι, καλά. Γι' αυτό κατέληξες σαν τη Χιονάτη, κυνηγημένος στις ερημιές. Η μητριά σου αγόρι μου έχεις δει πως σε κοιτάει. Σαν ερωτευμένη αγελάδα. Τι λες, Βίκη? Την αλήθεια. Γιατί, θυμώνεις? Δεν θυμώνω. Αλλά? Τι θες ακόμα, ε? Τώρα αυτό τι ήτανε, άμυνα? Πάμε σπίτι. Ε? Πάμε. Αν μείνουμε στο ίδιο δωμάτιο, λες να φωνάζει η Ευδοξία? Όχι, δεν νομίζω να έχει πρόβλημα. Ε, ναι, γι' αυτό εγώ την πάω την Ευδοξία. Είναι σπαθή, όχι σαν τον Αλέκο. Είμαι έτοιμη, αργείς? Αυτή την ερώτηση συνήθως την κάνουν οι άντρες. Πάμε. Ε? Τι έχεις? Πονοκέφαλο. Και δεν θες να πάμε, ε? Πρέπει. Οπότε ας τελειώνουμε. Μην αργούμε. Ας αργούμε, έλα εδώ. Αλέκο... Έλα εδώ. Είναι κοντά μου. Μα δεν έκανα αυτό το πρόβλημα, δεν μπορεί να αλλάξει. Τι, γιατί? Είναι ιδιαίτερο αποκαλυπτικό εκεί. Εκεί που πάμε είναι συντηρητικό το περιβάλλον. Είσαι καλά? Άλλο. Είναι το καινούριο φόρεμα. Ας είναι ό,τι θέλει, πρέπει να μάθεις να δίνεις σύμφωνα με τις περιστάσεις. Είσαι γυναίκα μου, να είσαι φωτομοντέλο. Άλλο. Και ποιο θέλεις να φορέσω? Κάποιο πιο αξιοπρεπές. Πιο βαρετό. Αργείς, πήγαινε. Δεν πάω πουθενά, κατάλαβες. Βαρέθηκα και τις περιστάσεις και τις συναναστροφές σου. Πήγαινε μόνος σου. Καλό. Πήγαινε να αλλάξεις, είπα. Τώρα. Δεν πάω πουθενά, είπα. Τέρμα. Έχω πονοκέφαλο. Κάθε μέρα έχεις πονοκέφαλο τώρα, τελευταία λίγα. Πρόσεχε, είναι πρόσεχε. Τι? Τίποτα, είναι καλό, πρόσεχε. Πού πας? Να είστε τώρα φίλε με μάξιπο και να τα δώσω όλα. Τι είναι το μάξιπο, ρε? Αυτό που φοράνε στην πλάτη σας ακίνδυνο ένα πράγμα. Όχι στην πλάτη, ρε Φευγάτο. Μάξιπο έχει το καγκουρό. Κωνσταντίνος καγκουρό, γουστάρω. Τι λέτε, ρε τσάκουλα, που βάζουν μέσα κάτι μωρά? Σε βλέπω σε λίγες μέρες να καταφτάνεις με αυτό το συνολάκι στις εξετάσεις. Μπράβο, και να κερδίζεις μπόνους ως πατέρας. Μαλάκα. Τι παίρνεις παραπάνω βαθμολογία λόγω πατρότητας, σοβαρά? Επίδομα παίρνεις λόγω πατρότητας, αλλά άμα ήσουν άπορος. Τώρα ούτε κι αυτό. Μα είμαι άπορος. Άμα δεν μου δώσεις χαρτζηλίκι, δεν έχω μία. Ωραία, παιδιά, θα κάνουμε έναν έρανο για τον αναξιοπαθούν. Και πού μένετε τώρα, παιδιά? Σπίτι μου. Ευτυχώς η μαμά ηρέμησε τον παπά. Είχε γίνει έξαλλος με το γάμο. Με άδικο είχε. Του είχε φέρατε. Πώς θα μείνει το κόμμα? Γιατί ρε, εσύ το παίξεις κόγνητο? Άμα πλακώναν όλοι μαζί εκεί πέρα, θα πέφτει πολύ ξύλο. Ο πατέρας του να δεις μούτρα. Α, ήρθε ο Γιάννης, ρε.
Τι ήθελες και το πες. Τι είπα. Ο πατέρας μου πίσω, με μούτρα. Ο Αλέκος με αντροπαρέα σε μπαρ. Η ορφιάτικα. Τι έπαθε ρε. Τα πλακωθήκανε πάλι. Με τη μάνα σου. Όχι ρε, με την άλλη. Πάμε να φύγουμε. Εμείς φεύγουμε. Γιατί. Γιατί. Αρχιγινό το περιβάλλον. Λαγώσαν τα μπάζα. Κάτσε να πιούμε ένα ποτάκι και φεύγουμε. Εντάξει. Έλα. Θα σου βάλω λίγο ακόμα. Γεια σου παιδιά. Άντε, χρόνια πολλά. Πολλά, χρόνια πολλά. Ό,τι επιθυμείτε. Ναι, κτλ, κτλ. Δεν μου λες Αλέκο. Εγώ είμαι χωρισμένος. Εσύ τι δουλειά έχεις εδώ πέρα. Πάτσε στο πάρτι ρε παιδί μου, ξεπίξω για όλο. Σίγουρα. Να μάθε Πέτρε μια μανία που ξαναρωτά συνέχεια και να φώνεσαι. Σίγουρα, ναι σίγουρα, τι σίγουρα. Να διασκεδάσουμε. Οικογένεια, οικογένεια, αυτά είναι πια. Θέλει να γιάσει και δεν τον αφήνουμε. Ποιος θα μάθει. Η οικογένειά σου αγόρι μου. Κοίτα στο βάθος. Όλο πάνω της πας και πέφτεις ρε Αλέκο. Ούτε επίτηδες να το κάνεις. Εδώ είναι αυτή. Ρε Αλέκο, φώναξε εδώ να δούμε την ύφησο από κοντά. Ας πούμε. Γιατί. Πες το παιδί εσύ. Είσαι καλά. Κόψτε. Εδώ είσαι εσύ. Φεύγω. Εγώ νόμιζα ότι ήσουν με τον άντρα σου. Φεύγεις που φεύγεις, που πας. Ταξιδάκια αναψυχής. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Τι έπαθες πάλι, Χριστιανή μου. Τίποτα, πάω να πάρω λίγο αέρα. Λίδα, τσακωθήκατε. Πέρα μου σε παρακαλώ, μην κοιτάς έτσι. Τσακωθήκαμε. Πας καλά. Τι θα πω εγώ στον Αλέκο. Θα του τηλεφωνήσω, αυτό θα του πεις. Α, όχι, όχι, δεν θα μ' αφήσεις εμένα εδώ πέρα να πηγαίνω φέρνω μηνύματα στον άντρα σου. Συνέλθε σε παρακαλώ. Φίλιππος. Ξέρει και το Φίλιππο. Πες μου σε παρακαλώ, μην κοιτάς έτσι. Του είπες τίποτα. Δεν του είπες εσύ. Με ρώτησε. Η αλήθεια είναι ότι με ρώτησε. Και το απάντησες. Αν να σου πω, δεν θα με πεις και ρουφιά. Το απάντησα. Όσο πιο προσεκτικά μπορούσα. Λίδα, αφού το ξέρεις, δεν μπορώ να σε δώσω ούτε στον Αλέκο ούτε σε κανέναν άλλον. Γι' αυτό είμαι δίπλα σου τόσα χρόνια. Και το ξέρεις πολύ καλά ότι σε αγαπάω και σε πονάω σαν δικό μου παιδί. Αλλιώς... Αλλιώς θα την είχες κάνει στα γρήγορα από το τρελοκομείο εδώ μέσα, ε. Έλα, κοριτσάκι μου. Άσε σε παρακαλώ πολύ τη βαλίτσα. Αφού σου το έχω πει τόσες φορές. Όλα είναι μία ιδέα. Νομίζεις ότι κάτι τρέχει με το μικρό. Και εγώ σου λέω ότι δεν τρέχει τίποτα και είμαι σίγουρη γι' αυτό. Γι' αυτό... Έλα σε παρακαλώ. Άφησε τα τώρα όλα. Εκείνο... Είσαι νέα... Και πολύ όμορφη πάνω θεμάσαι. Και αυτός ο μικρός... Άβγαλτος. Ο Φίλιππος μου αγαπάει. Ναι, σιγά. Σιγά μην ξέρει τι του γίνεται ο Φίλιππος, μια σταλιά πεθαρέλη. Η αλήθεια είναι ότι... Μπλέχτηκε στα βάσανα του Αλέκου. Και γατζώθηκε σαν πάνω του γιατί... Είναι καλό παιδί, η αλήθεια να λέγεται. Το νόμισε ότι σε ερωτεύτηκε και παρατιναχτούν τώρα όλα στον αέρα. Γι' αυτό σε παρακαλώ, αν κάποιος είναι ερωτευμένος πραγματικά μαζί σου, είναι ο Αλέκος. Και μην κάνεις κουτουράδες. Όχι, δεν κάνω. Αν φύγεις, ο Αλέκος θα σε κυνηγήσει.
και είναι και έξυπνος και σκληρός άμα θέλει. Και εσύ θα βρεθείς στο πουθενά. Ξέρεις που κάνεις λάθος. Ότι εγώ είμαι κιόλας στο πουθενά. Θα σου τηλεφωνήσω. Σε παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό. Σε παρακαλώ. Αν χρειαστεί που θα σε βρω. Θα σε βρω εγώ. Η ζωή ξεκινά δυνατά και πατά αλλούς γαλαξίες. Συγχωρεί τους πολύ τολμηρούς, τους τρελούς και τις αξίες. Η ζωή τρέχει με τύπο τόσο καιρός, δεν την τρομάζει. Προχωρεί και για αγάπες παλιές ούτε που το κουβεντιάζει.